Επισκεπτόμαστε το οδοντιατρικό κέντρο DV Dental στο κέντρο της Γλυφάδας για να γνωρίσουμε καλύτερα τους γιατρούς και τη φιλοσοφία της κλινικής. Κύριε Τεσάκο, θα ήθελα να μας πείτε τι χαρακτηρίζει την κλινική DV Dental. Η κλινική μας ασχολείται με όλο το φάσμα των εργασιών της οδοντιατρικής, δηλαδή κάνουμε ό,τι κάνει μια οποιαδήποτε κλινική, να το πω έτσι, που ασχολείται με την οδοντιατρική, αλλά η ιδιαιτερότητά μας είναι ότι χρησιμοποιούμε τα ψηφιακά εργαλεία που υπάρχουν προκειμένου να κάνουμε τη δουλειά μας καλύτερη και να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα και προβλεπόμενο, να το πω έτσι, να μπορούμε με προβλέψιμο τρόπο να φτάσουμε στο αποτέλεσμα. Γιατρέ, η χρήση της ψηφιακής τεχνολογίας κάνει τη δουλειά σας καλύτερη? Σίγουρα ναι. Δεν υπάρχει πια αμφιβολία γι' αυτό. Μας επιτρέπει να έχουμε πολύ καλύτερη διάγνωση, παίρνουμε πολύ περισσότερα στοιχεία. Μας επιτρέπει να μελετήσουμε τον ασθενή, καταρχάς να συνθέσουμε τον ψηφιακό ασθενή από διάφορα κομμάτια. Το στόμα, το σκελετό, το πρόσωπο, όπως θα εξηγήσουμε και πιο μετά. Και όλο αυτό μας κάνει ουσιαστικά να εργαζόμαστε με τον ασθενή, ενώ ο ασθενής δεν είναι μαζί μας. Δηλαδή, λείπει ο ασθενής και εμείς έχουμε τον ασθενή και όλη η ομάδα που είναι στη θεραπεία μέσα συμμετέχει, μπορούμε να βλέπουμε και να κάνουμε ό,τι χρειάζεται με τον ασθενή μας. Μελετώντας το προφίλ της κλινικής, είδα ότι είστε πιστοποιημένη Digital Smile Design κλινική και μάλιστα η μοναδική στην Ελλάδα. Ναι, σωστά. Ανήκουμε σε αυτό το παγκόσμιο δίκτυο κλινικών που έχουν την ιδιαιτερότητα ότι έχουν ένα συγκεκριμένο πρωτόκολλο που δουλεύουν, που όπως είπαμε προηγουμένως χρησιμοποιούν την ψηφιακή τεχνολογία, πράγμα πολύ σημαντικό. Και αυτό είναι πολύ καλό τόσο για τους ασθενείς, γιατί μπορεί κάποιος ασθενής που ξεκινάει τη θεραπεία του, για παράδειγμα στις ΗΠΑ, να βρεθεί με τη δουλειά του ή με οτιδήποτε στην Ευρώπη, και αν πάει σε μια κλινική του δικτύου, γιατί υπάρχουν γύρω στις 110 κλινικές αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο πιστοποιημένες, μπορεί να συνεχίσει τη θεραπεία του από εκεί ακριβώς που σταμάτησε, χωρίς να χάσει τίποτα. Γιατί υπάρχει μια κοινή γλώσσα επικοινωνίας, την οποία μιλάμε μεταξύ μας, και το ενδιαφέρον από τη μεριά των γιατρών τώρα από εμάς είναι ότι το να ανήκουμε σε μια παγκόσμια δεξαμενή, να το πω έτσι, ιατρικών μυαλών που μιλάμε την ίδια γλώσσα, μας επιτρέπει να ανταλλάσσουμε απόψεις, εμπειρίες, να συνδυάζουμε τις μεθόδους μας, να βλέπουμε πράγματα που γίνονται σε άλλα μέρη του κόσμου, πράγμα που μας κάνει πολύ καλύτερους. Κυρία Εργινουσάκη, τι ακριβώς είναι το Digital Smile Design? Το Digital Smile Design είναι ένα πρωτόκολλο, μια ροή εργασίας, όπου με τη βοήθεια της ψηφιακής τεχνολογίας δημιουργούμε εξατομικευμένα χαμόγελα. Πρώτο και σημαντικό βήμα σε αυτή τη διαδικασία είναι η δημιουργία του ψηφιακού ασθενούς. Για τη δημιουργία του ψηφιακού ασθενούς, πρώτα απ' όλα πρέπει να κάνουμε ψηφιακή αποτύπωση του στόματος, να κάνουμε δυσδιάστατη αποτύπωση του προσώπου με τη στούντιο φωτογράφηση που διαθέτουμε. Επίσης, τρισδιάστατη αποτύπωση του προσώπου με τη βοήθεια των 3D scanners που διαθέτουμε. Και στο τέλος, κάνουμε τη λήψη του βίντεο, όπου βλέπουμε την ομιλία του ασθενούς και την κίνηση των χειλαίων του. Έχοντας λοιπόν το ψηφιακό ασθενή, μπορούμε να σχεδιάσουμε ψηφιακά το χαμόγελο στο πρόσωπό του, με αποτέλεσμα να δένει αρμονικά με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του, καθώς επίσης και με την προσωπικότητα και το κοινωνικό στάτους του. Δηλαδή θα μπορούσαμε να δούμε το νέο μας χαμόγελο πριν ξεκινήσει η θεραπεία? Ασφαλώς και μπορούμε, αυτό είναι το σημαντικό αυτής της διαδικασίας. Το πρώτο που μπορούμε να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε το simulation, να σχεδιάσουμε δηλαδή ψηφιακά στο πρόσωπο του ασθενούς το χαμόγελό του, το νέο του χαμόγελο, και να αποφασίσουμε από κοινού αν του αρέσει. Πολλές φορές υπάρχουν 2 και 3 προτάσεις που μπορούμε να τις σχεδιάσουμε και να αποφασίσουμε μαζί ποια ταιριάζει καλύτερα στο πρόσωπό του. Το επόμενο στάδιο είναι η δημιουργία του τρισδιάστατου χαμόγελου. Αυτό γίνεται με τη βοήθεια των 3D αρχείων που έχουμε λάβει από τον ασθενή και με τη βοήθεια των ειδικών λογισμικών που έχουμε. Δημιουργούμε τρισδιάστατα το χαμόγελο, το οποίο μπορεί να το δοκιμάσει με το λεγόμενο mock-up
το οποίο γίνεται με τη βοήθεια ενός προσωρινού υλικού και το φοράει στο στόμα του. Το λεγόμενο test drive είναι αυτό. Οπότε λαμβάνουμε καινούργια βίντεο και φωτογραφίες και έχει τη δυνατότητα ο ασθενής να δει τον εαυτό του τρισδιάστατα με το καινούργιο του χαμόγελο και να αποφασίσει. Με το Digital Smile Design και την ψηφιοποίηση του ασθενούς, επικοινωνούμε καλύτερα με τον ασθενή μας, του δίνουμε την δυνατότητα να εμπλέκεται ενεργά στο σχεδιασμό του χαμόγελού του και από την άλλη πλευρά, εμείς του δίνουμε το χαμόγελο με ένα καθοδηγούμενο, ασφαλή και προβλέψιμο τρόπο.